Στην προηγούμενη παρουσίαση μίλησα γενικά για το θέμα της αυτοπροστασίας και την διαδικασία θυματοποίησης. Εδώ στο δεύτερο μέρος θα εμβαθύνω στο θέμα, δίνοντας και περισσότερα στοιχεία για το τι να προσέξετε και ποια πρέπει να είναι τα επόμενα βήματα σας προς την επίτευξη της αυτοπροστασίας σας και της οικογένειάς σας. Εννοείται ότι δεν μπορούμε να κάνουμε μαθήματα πρακτικής εξάσκησης μέσω οθόνης, διότι απαιτείται η ενεργή συμμετοχή ενός παλαιότερου ή και έμπειρου συνασκούμενου ή εκπαιδευτή του Combatives Group. Η λύση βέβαια είναι απλή. Ξεκινήστε με αυτή την παρουσίαση και άλλες και διαβάστε όσο περισσότερο μπορείτε στην ιστοσελίδα μας. Και στη συνέχεια κάντε τον κόπο να βρείτε μία αίθουσα του Combatives Group όπου θα μπορέσετε να συμμετάσχετε σε ζωντανές ασκήσεις. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Ποια είναι κάποια από τα κριτήρια επιλογής που ασκεί συνήθως ένας άρπαγας της κοινωνίας? Πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η γλώσσα του σώματος? Έχει σημασία η εικόνα προβολής κάποιου? Κατά πόσο πρέπει να είναι κανείς προετοιμασμένος να αποθήσει αποφασισμένη επίθεση? Ας μιλήσουμε για αυτά λίγο. Η αρχικά ασαφής φύση της μελέτης Grayson-Stein που αναφέρθηκε στο προηγούμενο κομμάτι, το πρώτο μέρος, προκάλεσε περαιτέρω μελέτη και ανάλυση για να εντοπίσουν συγκεκριμένα κριτήρια επιλογής ενός θύματος. Οι δύο ερευνητές πραγματοποίησαν μια ενδελεχή ανάλυση της κίνησης και της γλώσσας του σώματος των ανθρώπων στην βιντεοκασέτα που είχαν στα χέρια τους. Ποια ήταν τα αποτελέσματα της μελέτης? 6 κριτήρια έγιναν προφανή. Βηματισμός, ταχύτητα, ρευστότητα, ολότητα, κορμοστασιά και βλέμμα. Ας τα κοιτάξουμε με την σειρά. Ο αφύσικος βηματισμός, δηλαδή ένας που είναι πολύ μεγάλος ή πολύ μικρός, εφιστά την προσοχή. Το πρώτο μπορεί να υποδεικνύει το φόβο, καθώς το άτομο σπέβδει για να φτάσει στην ασφάλεια. Ενώ το δεύτερο μπορεί να υποδεικνύει αδυναμία, δηλαδή ασθενή, τραυματία ή υπερβολικά ντροπαλό άτομο. Ένα μη θύμα έχει έναν ομαλό, γεμάτο αυτοπεποίθηση, γιωμένο βηματισμό. Το πολύ γρήγορο βάδισμα ή το πολύ αργό εφιστά επίσης την προσοχή. Το πρώτο μπορεί να υποδεικνύει νευρικότητα ή φόβο, καθώς ο άνθρωπος σπέβδει για να φτάσει στην ασφάλεια. Ενώ το δεύτερο μπορεί να υποδηλώνει έλλειψη σκοπού ή κατεύθυνσης. Ένα μη θύμα περπατά περίπου 25% πιο γρήγορα από ότι το μέσο άτομο με έναν αέρα και σκοπό. Η έλλειψη ομαλού ελέγχου και η αδεξιότητα στην κίνηση του σώματος του θύματος εφιστά την προσοχή. Παρατηρήσιμες σπασμωδικές κινήσεις, το ανασήκωμα και η μείωση του κέντρου βάρους στον βηματισμό με πολύ ελαστικό τρόπο ή η κλίση προς αριστερά-δεξιά κατά τον βηματισμό δείχνουν έλλειψη σωματικού ελέγχου. Ένα μη θύμα περπατά με ομαλότερη και συντονισμένη κίνηση. Η έλλειψη ολότητας στην κίνηση του σώματος και των χεριών, σαν να είναι αποσυντονισμένα από την κίνηση του υπόλοιπου κορμιού, δείχνουν επίσης έλλειψη συντονισμού. Μη θύματα κινούν ομαλά το σώμα τους από τους γοφούς ως συντονισμένο σύνολο που
υποδεικνύει δύναμη, ισορροπία και εμπιστοσύνη στον εαυτό τους. Μία ανέμελη ή ατιμέλητη στάση, με χαμηλά το κεφάλι, με ώμους να κρέμονται, τα χέρια σταυρωμένα ή στις τσέπες, είναι ενδεικτικά απροσεξίας, απροετοιμασίας, αδυναμίας και υποχωρητικότητας. Πάρα πολύ τεταμένοι ή σφιχτοί ώμοι επίσης δείχνουν φόβο και νευρικότητα. Αυτές οι χαρακτηριστικές στάσεις του σώματος υποδηλώνουν ένα ιδανικό στόχο για τον άρπαγα. Σταθείτε ίσια, τους ώμους πίσω, κεφάλι πάνω και δείξτε ζωντανή. Το χαμηλωμένο βλέμμα δείχνει ενασχόληση και άγνοια του περιβάλλοντος. Η προσήλωση στο κινητό τηλέφωνο και την κουκούλα επίσης. Το πολύ σταθερό βλέμμα μπορεί να παρερμηνευθεί ως πρόκληση ή και πρόσκληση. Ενώ κάποιος που διστάζει να κάνει επαφή με τα μάτια μπορεί να εκλειφθεί ως υποτακτικός. Το βλέμμα σας πρέπει να είναι σταθερό και ζωντανό, όπως το αγαπημένο κατοικίδιο αρπακτικού, της γάτας και του σκύλου μας. Φαίνονται ήρεμα, αλλά λίγα τους ξεφεύγουν. Δεν προτείνουμε αυτό που ισχυρίζονται πολλοί δήθεν εκπαιδευτές αυτοάμυνας, ότι αν απλώς προσποιηθείτε είστε βέβαιες ή βέβαιοι ότι θα μειώσετε τις πιθανότητες για να επιλεγείτε από ένα αρπακτικό. Κάτι τέτοια τα λένε αδαείς, διότι αυτό αποτελεί μόνο ένα μικρό κομμάτι της όλης προετοιμασίας. Τι παραπάνω χρειάζεται? Τα χαρακτηριστικά που περιγράφηκαν στο προηγούμενο τίτλο δείχνουν τον βαθμό της συνείδησης, ισορροπίας και συντονισμού. Αντίστοιχα, έχουμε τον βαθμό της επαγρύπνησης και της δυνατότητας του ανθρώπου να αντισταθεί στην κυριαρχία και στον έλεγχο. Μια κατάσταση ετοιμότητας, αν θέλετε. Βεβαίως, η εφαρμογή των φυσικών πτυχών της αυτοάμυνας και η σκληρή σωματική άσκηση αναπτύσσει τις φυσικές ιδιότητες της κίνησης και της γλώσσας του σώματος που αποθαρρύνουν την επιλογή του καθενός ως θύμα και ταυτόχρονα προβάλλουν την άβρα ενός σκληρού στόχου. Ωστόσο, σε αντίθεση με την κάπως απλή πρόταση Grayson Stein, εμείς στο Combative Group έχουμε σοβαρές αμφιβολίες ότι η λύση για την μείωση των πιθανότητων της γυναίκας ή του άντρα να γίνει θύμα είναι μια απλή περίπτωση του να λάβει μαθήματα στην κορμοστασιά ή στο πώς να περπατάει. Ούτε προτείνουμε αυτό που ισχυρίζονται πολλοί δίθεν εκπαιδευτές αυτοάμυνας, ότι αν απλώς προσποιηθείτε είστε βέβαιοι ότι θα μειώσετε τις πιθανότητες να επιλεγείτε από ένα αρπακτικό. Αντικειμενικά, κακές συνήθειες που έχουν σχηματιθεί σε βάθος χρόνου είναι δύσκολο να αντικαταστηθούν προσποιώντας σιγουριά και σίγουρο περπάτημα ή λίγο πιο ορθή κορμοστασιά. Όπως είπαμε πριν, μια γυναίκα, όπως και ένας άνδρας, πρέπει να ασκείται συνεχώς για να σχηματιστούν μόνιμα οι σωστές συνήθειες. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να προσποιείται διαρκώς ότι έχει όσα δεν έχει. Κάποια στιγμή το θέατρο θα αποκαλυφθεί. Δεν μπορεί να προβάλλει φυσική ισορροπία και συντονισμό, δύναμη, αντοχή και ετοιμότητα αν αυτά τα χαρακτηριστικά δεν τα διαθέτει ήδη. Και αν δεν τα διαθέτει, πρέπει να εκπαιδευτεί ώστε να τα αποκτήσει.
Το Combatives Group λαμβάνει το θέμα της δικής σας ασφάλειας υπεύθυνα και σοβαρά. Έχουμε δημιουργήσει τα κατάλληλα προγράμματα ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αυτοάμυνας, η διδασκαλία των οποίων βασίζεται μόνο στην πραγματικότητα του δρόμου μέσω ρεαλιστικής αυτοάμυνας. Τι πρέπει να κάνετε για να μάθετε το σύστημα αυτοάμυνας του Combatives Group? Τι θα μάθετε σε ένα τρίμηνο σεμινάριο? Σε πόσα τρίμηνα σεμινάρια πρέπει να συμμετέχετε? Πόσο σίγουροι μπορείτε να είστε ότι όσα έχετε ήδη κάνει θα πιάσουν τόπο σε πραγματικές συνθήκες? Αν δεν θελήσετε να ενταχθείτε σε σεμινάριο της κοινότητας του Combatives Group, τι πρέπει να προσέξετε αλλού? Ας μιλήσουμε λίγο για τα επόμενα βήματα. Για εμάς το Combatives Group η αυτοάμυνα είναι αυτό που έρχεται μόνο αν η αυτοπροστασία έχει αποτύχει από όλες τις απόψεις. Αυτό αποτελεί προληπτικό μέτρο ασφάλειας καθώς και νομική απέτηση. Πιστεύουμε ότι είναι στην αυτοπροστασία που ένας άνθρωπος θα πρέπει να επικεντρωθεί, δεδομένου ότι είναι αυτό το οποίο μας κρατά μακριά από κινδύνους. Αν βρισκόμαστε σε θέση όπου πρέπει να εφαρμοστεί αυτοάμυνα, είμαστε ήδη σε πραγματικά δεινή κατάσταση. Δεν είναι κάτι που ο καθένας διδάσκει. Εμείς στο Combatives Group το κάνουμε συνέχεια με ρεαλιστικές εφαρμογές. Και αυτό γιατί γνωρίζουμε ότι είναι σημαντικό να έχουμε εκπαιδευτεί επιμελώς σε σεμινάρια διαρκείας που ασχολούνται με ρεαλιστικές, απτές και όριμες λύσεις στη βία. Ρεαλιστικές εφαρμογές και ασκήσεις που εστιάζουν σε καταστάσεις απειλής και κινδύνου για την υγεία και την ζωή. Όχι μιας πολεμικής τέχνης ή κάποιου μαχητικού αθλήματος που εστιάζει στο μικρότερο μέρος του συνολικού κινδύνου, την βία δηλαδή. Όλα τα προηγούμενα είναι αυτά που θα σας προστατέψουν στην πραγματικότητα. Αν φτάσετε στη βία, το παιχνίδι έχει ήδη χαθεί και το τέλος είναι αβέβαιο. Η αξιοπρέπειά μας, η υγεία μας και η ζωή μας δεν είναι διαπραγματεύσιμες. Γιατί πρέπει να περιμένουμε να φτάσουμε στο τελευταίο στάδιο αυτό της βίας για να τα προστατέψουμε? Αυτός είναι και ο λόγος που πρέπει ιδιαιτέρως οι γυναίκες να είναι προσεκτικές σε ό,τι επιλέξουν να ακολουθήσουν. Αυτός είναι και ο λόγος που λέμε συνεχώς η αυτοάμυνα δεν έχει σχέση με αγώνες και βραβεία. Έχει σχέση με την νίκη στον αγώνα για την επιβίωση. Θα διδαχτείτε πώς να αναπτύξετε τις απαραίτητες συνήθειες και τις ιδιότητες που θα σας βοηθήσουν τόσο στην πρόληψη όσο και στην αντιμετώπιση της κατάστασης, εάν είναι απαραίτητο. Για να διδαχτείτε αυτά που χρειάζεται, πρέπει να εγγραφείτε σε πρόγραμμα ρεαλιστικής αυτοάμυνας του Combatives Group. Θα σας δείξει όλα τα στοιχεία που αφορούν και στην ασφάλειά σας και στην αυτοπροστασία σας και στην αυτοάμυνά σας με έναν απλό και ουσιαστικό τρόπο που είναι εύκολο να εμπεδώσετε, να θυμόσαστε και να εφαρμόσετε σε πραγματικά τρομακτικές και επικίνδυνες καταστάσεις. Αν για οποιονδήποτε λόγο επιλέξετε μία άλλη οδό, βεβαιωθείτε ότι εκεί θα προσομοιώνουν τις προήμιες συνθήκες και καταστάσεις της βίας, όπως και την ομή αχαλήνωτη βία στους δρόμους, όσο το δυνατόν πιο πιστά και ρεαλιστικά. Μη σας ξυνίζει αυτό. Η πραγματικότητα θα είναι πολύ χειρότερη. Μάλιστα, αν δεν το κάνουν αυτό, δεν έχουν ιδέα για την ολιστική φύση της βίας και την πολυπλοκότητά της. Θα πρέπει να μάθετε να χειριστείτε την πρώιμη κατάσταση επιδέξια και με φινέτσα
και την βία με ασφάλεια στο νου και σε δύο μέτωπα, της φυσικής και νομικής. Αν δεν σας τα διδάσκουν, δηλαδή τι και πώς να κάνετε πράξη αυτά, χάνετε το χρόνο σας και τα χρήματά σας. Όσον αφορά εμάς και τις αίθουσες άσκησης combatives, μπορεί να μην είναι πολύ εντυπωσιακές, μπορεί να μην φοράμε εντυπωσιακή στολή, μπορεί να μην ακολουθούμε γνωστές τυπικότητες, μπορεί να μην διδάσκουμε πληθώρα περίτεχνες τεχνικές. Στην πραγματικότητα, στις ασκήσεις μας είμαστε και τραχοί στην ομιλία και στη δράση, πολύ περισσότερο από ό,τι περιμένει κανείς. Αλλά δεν πρέπει να σας αποθαρρύνουν αυτά, γιατί στο κάτω-κάτω, όπως ήδη είπα, έτσι πεζή, ομή και τρομακτική είναι και η πραγματικότητα της βίας. Το παρουσιαστικό μας και οι τακτικές και τεχνικές μας δεν είναι φτιαγμένα για εντυπωσιασμό. Είναι όμως όλα ειδικά μελετημένα και φτιαγμένα να αποτραπεί η δυνατότητα να γίνετε θύμα ενός ξυλοδαρμού, μιας ληστείας, ενός βιασμού ή στην χειρότερη ενός φόνου. Πολλοί ισχυρίζονται ότι η γνώση είναι δύναμη. Εμείς διαφωνούμε, διότι η γνώση χωρίς να την κάνει κανείς κάτι είναι άχρηστη. Μαζί μας θα διδαχτείτε όλη την διαδικασία αυτοπροστασίας, μία σειρά πρωτοκόλων που θα σας βοηθήσει να παραμείνετε ασφαλείς. Αυτός είναι ο σκοπός της αυτοπροστασίας. Θα μάθετε την νομική, θεωρητική, εγκεφαλική και ψυχολογική προσέγγιση μας. Τις αρχές, τις τακτικές και τεχνικές εφαρμογής της φυσικής αυτοάμυνας με απλή, άμεση και αποτελεσματική μεθοδολογία εφαρμογής. Δηλαδή, όσα σας προσφέρουν την δυνατότητα συντριπτικής ήττας ενός επιτιθέμενου που αμφισβητεί το δικαίωμα στην αξιοπρέπεια, την υγεία ή και τη ζωή σας. Όταν είναι έγκυρη η εφαρμοσμένη γνώση, χτίζει την εμπιστοσύνη μειώντας ταυτόχρονα τον φόβο. Η κίνηση με αυτοπεποίθηση, ο βηματισμός με αυτοπεποίθηση, η κορμοστασιά με αυτοπεποίθηση, το σίγουρο βλέμμα είναι όλες ιδιότητες ενός μη θύματος. Υπάρχουν όμως και άλλα πολλά. Με την παρακολούθηση μιας σειράς τρίμηνων σεμιναρίων combatives θα μάθετε αυτά τα χαρακτηριστικά και το σημαντικότερο θα σας γίνουν συνήθεια. Και ναι, θα γίνετε και πολύ αποτελεσματικοί στην εφαρμογή της αυτοάμυνας σε περίπτωση που την χρειαστείτε, παρότι προσπαθούμε να μην καταλήξουμε εκεί αποφεύγοντάς το. Θα είναι εύκολο να συγκρατήσετε όλα αυτά, γιατί μαζί μας θα τα επαναλάβετε πάρα πολλές φορές, μέχρι να σιγουρευτούμε εμείς, αλλά και εσείς, ότι δεν θα κομπλάρετε αν φτάσετε εκεί. Είναι όλα αυτά μαζί που θα σας προσφέρουν την δυνατότητα μιας συντριπτικής ήττας του κάθε ανθρώπου που προσπαθεί να αμφισβητήσει την αξιοπρέπειά σας, την υγεία σας ή τη ζωή σας. Η στάση και η όψη σας θα φωνάζει στο ενδυνάμει θήτη ότι δεν είστε εύκολο θύμα και ότι εάν τολμήσει θα το πληρώσει πολύ ακριβά. Ποια πρέπει να είναι η επόμενη κίνησή σου? Γιατί είναι σημαντικό να είναι η σωστή κίνηση? Πώς θα καταλάβεις ότι πήρες την απόφαση που έπρεπε? Μαθαίνεις αυτό που πήγες να μάθεις? Περνάς καλά, χωρίς να κουράζεσαι? Μήπως δεν δοκιμάζεσαι αρκετά? Και πώς είσαι σίγουρος γι' αυτό? Ας μιλήσουμε λίγο για αυτά.
ξεκινήστε με την ανάγνωση όσων περισσότερων πληροφοριών μπορείτε στην ιστοσελίδα μας. Αυτό θα σας βοηθήσει να κατανοήσετε γιατί και πώς συμβαίνουν οι συγκρούσεις και εξελίσσονται οι συμπλοκές, πώς να τις αναγνωρίζετε και πώς να ανταποκριθείτε σε αυτές. Εάν στη συνέχεια δεν μπορείτε να ανταποκριθείτε, τουλάχιστον θα έχετε μία ιδέα τι και πώς πρέπει να κάνετε για να απουσιάζετε, να αποφύγετε ή να αποδράσετε από αυτές τις καταστάσεις. Όμως η πραγματική λύση βρίσκεται στην εξάσκηση με σοβαρούς ανθρώπους που καταλαβαίνουν τη βία και γνωρίζουν πώς να τη χειριστούν. Πηγαίνετε να δείτε ή ακόμα καλύτερα να λάβετε μέρος σε μαθήματα για 3 μήνες σε διάφορους χώρους, συλλόγους, προπονητήρια, και παρατηρήστε προσεκτικά τις διαφορές ανάμεσα στο τι σας λένε οι εκπαιδευτές και στο τι κάνουν με τα προγράμματά τους. Μετά αναρωτηθείτε αντικειμενικά. Σε σύγκριση με όσους είδα, παραδείγματος χάρη, είναι καλά δομημένο το μάθημα και το πρόγραμμά τους? Είναι κατανοητό? Είναι όσα λένε λογικά? Υπάρχει περίπτωση να βρεθώ στη φυλακή με αυτά που διδάσκονται? Πώς με ξεκίνησαν στο πρώτο μάθημα? Πώς εξελίσσονται τα μαθήματα? Μπορώ να δω τον εαυτό μου να κάνω όσα βλέπω να κάνουν οι προχωρημένοι? Μου τα κάνουν όλα εύκολα ή με τεντώνουν πολύ? Είναι όσα μου δείχνουν ρεαλιστικά? Πόσο ρεαλιστικές είναι οι συμπλοκές στην τάξη? Μοιάζουν με πραγματικές καταστάσεις του δρόμου αυτά που διδάσκονται? Μπορώ να κάνω όσα μου λένε και δείχνουν σήμερα, τώρα, αν το χρειάζομαι? Δεν μπορείτε να συγκρίνετε συστήματα χωρίς υπεύθυνα να κάνετε τον κόπο να ψάξετε για αυτό που θα καλύψει τις ανάγκες σας. Άθληση, πρωταθλητισμό, τέχνη, αυτοάμυνα κλπ. Βασίστε όλα αυτά όχι σε όσα νομίζετε, αυτά που χρειάζεστε. Μην κάνετε το λάθος να κάνετε αυτό που κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι λέγοντας ότι θέλουν λίγα απ' όλα. Το λίγο απ' όλα σημαίνει ότι δεν γίνεσαι καλός σε τίποτα. Αποφασίστε και διαχωρίστε τι θέλετε και τι χρειάζεστε. Ξεκαθαρίστε στο μυαλό σας αντικειμενικά τι είναι αυτό που έχετε ανάγκη για να μην παρασύρεστε από τα πάθη σας και τις γνώμες τρίτων. Δεν γνωρίζουν τις δικές σας ανάγκες. Εσείς τις γνωρίζετε. Αν είναι να επενδύσετε χρόνο, χρήμα και κόπο, καλό είναι να πιάνουν τόπο για αυτό που θέλετε εσείς. Θα χρειαστεί να ειδικευτείτε για να μην παρασυρθείτε σε κάτι που δεν έχει σχέση με αυτό που αναζητάτε. Ο λόγος είναι ότι το καθένα έχει διαφορετική φιλοσοφία, νοοτροπία, προσέγγιση, εφαρμογή, ψυχισμό κλπ. Μπορεί να έχετε ήδη δική σας γνώμη για το πώς θα πρέπει να είναι τα πράγματα. Ίσως χρειαστεί να προκαλέσετε τον εαυτό σας να σκεφτεί διαφορετικά. Αλλά αν ψάχνετε ειδικά για αυτοάμυνα, διότι αυτό συζητάω εγώ εδώ, αναρωτηθείτε όρημα και αντικειμενικά. Συμβαδίζουν αυτά με την πραγματικότητα της αχαλήνωτης και επικίνδυνης βίας στον δρόμο? Μήπως είναι όλα λίγο άσχετα? Μήπως είναι μη ρεαλιστικά? Στον χώρο που θα επιλέξετε να πάτε, μπορεί να χρειαστεί να ρυθμίσετε τον εαυτό σας και τον τρόπο σκέψης σας διαφορετικά, σε μια άλλη πραγματικότητα, και ίσως ακόμη να χρειαστεί να προκαλέσετε τον εαυτό σας ψυχοσωματικά όσο δεν φαντάζεστε ότι θα ξεβολευτείτε. Οι καλοί εκπαιδευτές αυθεντικής αυτοάμυνας ειδικά θα σας ενθαρρύνουν να μάθετε να ασχολείστε με μια διαφορετική όψη και πραγματικότητα της βίας.
από αυτή που αντιλαμβάνεται ή πλασάρεται ως αυτοάμυνα. Μια πραγματικότητα που ακολουθείται και εφαρμόζεται από τους τραμπούκους και θηρευτές της κοινωνίας σε αμέτρητα θύματα. Μπορεί να αισθάνεστε άβολα, αλλά από την άλλη το να δεχτείτε απρόκλητες επιθέσεις δεν είναι και μια άνετη κατάσταση. Το ξέρουμε αυτό με σιγουριά, επειδή γυναίκες και άντρες τα έχουν ήδη καταφέρει με επιτυχία. Και αφού τα κατάφεραν αυτοί, μπορείτε και εσείς. Αυτό μας φέρνει στο τέλος αυτής της παρουσίασης. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας και εγγραφείτε στο κανάλι μας για να ειδοποιηθείτε για νέες παρουσιάσεις. Μέχρι τότε, να προσέχετε εκεί έξω.